αν πραγματικά η επιχειρηματικότητα μπορεί να διδαχθεί σε social sciences, σε σχολές που θεραπεύουν τις κοινωνικές ή τις ανθρωπιστικές επιστήμες, όπως είναι η δική μας. Κυρία Ξανθοπούλου, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Όπως ακούσατε τον κύριο Κέφη, προέρχομαι από το Τμήμα Δημόσιας Διοίκησης. Έχω κάνει το μεταπτυχιακό μου στο Τμήμα Δημόσιας Διοίκησης, στο διδακτορικό εκεί. Δηλαδή, βλέπετε παντιακή γέννημα τρέμα. Η δική μου παρουσίαση δεν έχει να κάνει με πρακτικά ζητήματα επιχειρηματικότητας. Μας τα είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές πάρα πολύ αναλυτικά και συγκεκριμένα και πρακτικά. Όπως είπε ο κύριος Κέφης, ένας προβληματισμός μας, θα μιλάω στο πρώτο πληθυντικό, δεν έχω διχασμένη προσωπικότητα, αλλά η ιδέα δεν είναι μόνο δική μου, είναι μαζί με τον κύριο Κέφη, τη σκεφτήκαμε. Αν μπορούμε να φέρουμε ζητήματα επιχειρηματικότητας, διδασκαλίας της επιχειρηματικότητας σε σχολές σαν τις δικές μας, τις ανθρωπιστικές, κοινωνικές και τις θετικές ακόμα, έτσι. Ας πούμε ότι κάποιος τελειώνει το μαθηματικό και θέλει να ανοίξει ένα κέντρο μελέτης. Αρκούν οι μαθηματικές του γνώσεις? Ενδεχομένως να χρειάζεται έτσι πολύ σε πρώιμα στάδια ίσως να μάθει κάποια πράγματα που θα τον βοηθήσουν στην επιχειρηματική του πορεία. Δεν θα του εξασφαλίσουν την επιτυχία, σίγουρα δεν υπάρχει συγκεκριμένη συνταγή επιτυχίας πάνω σε θέματα επιχειρηματικότητας, αλλά νομίζω ότι αν έχει κάποια βάση μπορεί έτσι λίγο να διευκολύνει την ιδέα του. Όπως βλέπουμε έτσι και στον τίτλο, θα μιλήσουμε για τη διδασκαλία της επιχειρηματικότητας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και θα δώσουμε λίγο έμφαση σε σχολές σαν τις παντιακές, έτσι, τις δικές μας σχολές και όχι μόνο, έτσι, και θετικών επιστημών. Εγώ, επειδή προέρχομαι από το συγκεκριμένο τμήμα, μπορώ να μιλήσω μόνο για τις δικές μας σπουδές. Ξεκινάμε αυτή τη διαφάνεια. Λέει ότι για κάθε νέο εγχείρημα, ή πιο σωστά για κάθε μία νέα επιχείρηση, προκύπτουν νέες ευκαιρίες. Μας το είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές, έτσι. Μιλήσαν για στάση ζωής, για τρόπο σκέψης. Κοιτάζω λίγο τις σημειώσεις μου γιατί κρατούσα από τις δικές τους ομιλίες. Μας είπαν επίσης ότι ο επιχειρηματίας δεν γεννιέται, αλλά γίνεται. Και είναι πάρα πολύ σωστό αυτό. Από εκεί και πέρα όμως πώς γίνεται, τι χρειάζεται, έτσι, ποια είναι η όθηση, γιατί θα πρέπει δηλαδή μαθήματα που αφορούν την επιχειρηματικότητα, όπως είναι το management, όπως είναι η στρατηγική, όπως να διδάσκονται κυρίως σε business schools. Με τις υπόλοιπες σχολές τι γίνεται, τι μπορεί να γίνει. Δεν θα σταθώ σε ορισμούς επιχειρηματικότητας, έτσι μας τα είπαν οι προηγούμενοι συνάδελφοι. Η επιχειρηματικότητα, όπως μας είπαν, είναι ουσιαστικά η μετατροπή μιας ιδέας σε πράξη. Το να έχει κανείς μια καλή ιδέα σίγουρα δεν αρκεί. Οι ιδέες καλές υπάρχουν πολλές. Από εκεί και πέρα χρειάζονται κάποια πιο πρακτικά βήματα προκειμένου έτσι να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ένας ορισμός εμένα που μου έκανε εντύπωση, γιατί προήλθε από έναν 14χρονο μαθητή. Δεν είναι ορισμός, είναι άποψη, αλλά για μένα θα μπορούσε να γίνει και ορισμός αυτό. Λέει ότι η επιχειρηματικότητα είναι το να ζεις μερικά χρόνια από τη ζωή σου με έναν τρόπο που η πλειονότητα των ανθρώπων δεν θα ήθελε. Μας είπαν και προηγουμένως ότι είναι πάρα πολύ δύσκολος ο δρόμος επιχειρηματικότητας. Εγώ δεν μπορώ να σας το πω γιατί δεν έχω ασχοληθεί πρακτικά. Έτσι ώστε λέει να ζήσεις την υπόλοιπη ζωή σου όπως η ίδια η πλειονότητα ονειρεύεται και δεν μπορεί. Τα αποτελέσματα της επιχειρηματικότητας δεν μπορεί να είναι βραχυπρόθεσμα ή αν είναι, όπως μας είπε νομίζω και ο κύριος Τσίβος, δεν εξασφαλίζουν τη μετέπειτα επιτυχία της. Επίσης, ένα θετικό γεγονός είναι ότι σε μια έρευνα που έγινε στο ελληνικό κοινό, λέει ότι το 69% των Ελλήνων πιστεύει πως η επιχειρηματικότητα μπορεί να διδαχθεί. Αυτό είναι ένα αισιόδοξο πρώτο βήμα, γιατί δηλώνουν ανοιχτοί οι άνθρωποι να εκπαιδευτούν πάνω σε ζητήματα επιχειρηματικότητας. Επίσης, συγκεκριμένα δηλώνουν ότι η εκπαίδευση είναι το παν. Εκπαίδευση όμως πάνω σε τι?
πλειοψηφία, το 49% λέει ότι χρειάζεται εκπαίδευση σε βασικές επιχειρηματικές δεξιότητες, όπως είναι ο οικονομικός έλεγχος, όπως είναι το εμπόριο, όπως είναι η πληροφορική, οι νέες τεχνολογίες, έτσι. Από εκεί και πέρα, χρειάζονται και κάποιες άλλες ηγετικές, λέει, και διαχειριστικές επιδεξιότητες. Πάλι έτσι ένα αυξημένο ποσοστό. Μας είπε πάλι ο κύριος Τσίγκος ότι η δείξη ανθρώπινου δυναμικού είναι πάρα πολύ σημαντικό συστατικό στοιχείο για να πάει καλά μια επιχείρηση σε όποιο κλάδο και αν δραστηριοποιείται. Και επίσης ένα 32% δήλωσε ότι χρειάζεται έτσι να μαθαίνει πώς να κάνει ένα business plan, ένα σωστό σχεδιασμό, έτσι μια σωστή έρευνα αγοράς, όλα αυτά, κάποια πρακτικά ζητήματα 1, 2, 3 που θα βοηθήσουν στην επιχειρηματική του πορεία. Δεν θα εξασφαλίσουν την επιτυχία της, αλλά σίγουρα θα την κάνουν λίγο πιο εύκολη. Πάλι σύμφωνα έτσι με αποτελέσματα ερευνών, προσπαθήσαμε με τον κύριο Κέφη να συλλέξουμε κάποιες δεξιότητες που είναι κοινές σε όποιο κλάδο και αν επιθυμεί να δραστηριοποιηθεί κανείς. Αφενός πρέπει να έχει κάποιες προσωπικές δεξιότητες, πρέπει να μπορεί να δουλέψει σε ομάδες, έτσι, να είναι σε θέση να επικοινωνεί τους στόχους του στην ομάδα ή να επικοινωνεί με τους πελάτες. Τέλος πάντων, να έχει κάποιες βασικές επικοινωνιακές δεξιότητες. Χρειάζεται όμως αυτοπεποίθηση. Όχι υπερβολική, ας πούμε, αποτίμηση των δεξιοτήτων του, αλλά να έχει αυτοπεποίθηση, να έχει ένα όραμα, να έχει ένα πάθος. Μου είπε και η κυρία Σταματάκη έξω στην είσοδο ότι αυτό που χρειάζεται είναι πάθος. Χρειάζεται να είναι σε θέση να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες, να επιλύει προβλήματα, έτσι όλα αυτά είναι πιο πολύ προσωπικές δεξιότητες. Από εκεί και πέρα, χρειάζεται να έχει και κάποιες έτσι επιχειρησιακές, σε βασικό επίπεδο. Δεν σημαίνει ότι όποιος τις έχει θα πετύχει, όποιος δεν τις έχει θα αποτύχει. Να μπορεί να κάνει ένα σωστό σχεδιασμό, να μπορεί να κάνει μια έρευνα αγοράς, θέλει να ιδρύσει μια επιχείρηση, έτσι να δείτε, χρειάζεται αυτό η κοινωνία, θα της προσφέρω κάτι ουσιαστικό. Να μπορεί να συντάξει έτσι ένα επιχειρηματικό σχέδιο που νομίζω χρησιμοποιείται αρκετά, θα μας πούν οι υπόλοιποι ομιλητές, το ξέρουν καλύτερα, για την εξασφάλιση χρηματοδότηση ενδεχομένως και κάποιες έτσι βασικές τεχνικές πωλήσεων, έτσι ένα σωστό marketing. Πώς να πλησιάσουν το καταναλωτικό κοινό στο οποίο θέλουν να δραστηριοποιηθούν. Άρα, για να γίνει κανείς επιχειρηματίας, έτσι μιλήσαμε και προηγουμένως για θέματα κουλτούρας, για θέμα ότι η επιχειρηματικότητα είναι ένας τρόπος σκέψης, είναι θέμα κουλτούρας, έτσι, είναι όλα αυτά. Η κουλτούρα όμως, ειδικά στα νέα παιδιά που δεν έχουν ίσως ακόμη αποφοιτήσει, από πού διαμορφώνεται, από πού πλάθεται. Αφενός μεγάλη επιρροή ασκεί η οικογένεια, έτσι, η ίδια μας η οικογένεια. Το νομικό μας σύστημα, το οικονομικό περιβάλλον, ακόμα και το γεωγραφικό ίσως που δραστηριοποιούμαστε. Όλα αυτά έτσι ουσιαστικά πλάθουν μια κουλτούρα του ατόμου. Από εκεί και πέρα όμως, τα πανεπιστήμια μας και τα κολέγια νομίζω εγώ ότι παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στον τρόπο που σκεφτόμαστε, έτσι, ειδικά το πτυχίο μας, οι σπουδές μας, οι καθηγητές μας, εδώ, επηρεάζουν πάρα πολύ τον τρόπο που σκεφτόμαστε και δραστηριοποιούμαστε. Όλα αυτά λοιπόν, τα δύο αυτά άκρα, δηλαδή από τη μία η οικογένειά μας, το περιβάλλον που βρισκόμαστε και όλα αυτά, αλλά και από την άλλη τα πανεπιστήμια, μπορούν να έχουν μια θετική ή αρνητική επίδραση στην επιλογή της εργασιακής μας πορείας. Όπως είπε νομίζω ο κύριος Πλούσας, όταν αποφοιτούμε συνήθως έχουμε στο μυαλό μας, εάν όχι συνήθως σχεδόν πάντα, ότι θα πάμε στον ιδιωτικό τομέα ή στο δημόσιο τομέα. Η επιχειρηματικότητα, η αυτοαπασχόληση νομίζω ότι δεν έχει εμφυτευτεί πολύ στη δική μας κουλτούρα, στις νέας γενιάς. Επίσης, ένα άλλο περίεργο, έτσι, ένα οξύμορο, είναι ότι ενώ οι Έλληνες έχουν αυξημένο επίπεδο εκπαίδευση, έχουν μεταπτυχιακά, πλέον θεωρείται δεδομένο στην Ελλάδα πρέπει να έχουμε μεταπτυχιακό. Διδακτορικά, πάρα πολλά, έτσι, έχουμε μυαλά, έχουμε πτυχία, έχουμε χαρτιά, πολύ ωραία. Παρ' όλα αυτά, όταν πάμε να δραστηριοποιηθούμε στην αγορά εργασίας και ερχόμαστε αντιμέτωποι με πρακτικά ζητήματα, είναι σαν να μην τα ξέρουμε νομίζω. Αυτό το συζητούσαμε και με τον κύριο Τσίγκο, είναι ένα φαινόμενο, λέγεται skills gap, δηλαδή δεν υπάρχει σύνδεση μεταξύ αυτών που ζητάει η αγορά εργασίας και με αυτόν που μαθαίνουμε. Ενώ μαθαίνουμε λοιπόν πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορούμε να τα πραγματοποιήσουμε. Δεν μπορούμε να τα υλοποιήσουμε εύκολα.
Όπως σας είπα, δεν θα μείνω πολύ σε θεωρητικά ζητήματα επιχειρηματικότητας. Με ενδιαφέρει περισσότερο να δούμε αν αυτή μπορεί να διδαχθεί σε σχολές σαν τη δική μας. Έρευνα, λέει, του 2003 διαπίστωσε ότι οι απόφοιτοι σχολών οικονομίας διοίκησης ή διοίκηση, έτσι, είναι 3 φορές πιο πιθανό να ιδρύσουν επιχείρηση, να εμπλακούν στον επιχειρηματικό κόσμο, σε σχέση με τις σχολές επιστημών, κοινωνικών, ανθρωπιστικών, θετικών, όλα αυτά. Η διδασκαλία όμως της επιχειρηματικότητας θεωρώ εγώ ότι πρέπει να είναι ισότιμη. Πρέπει να υπάρχει ένα μάθημα τουλάχιστον, έτσι, να αφιερωθεί στο πρόγραμμα σπουδών η έννοια της επιχειρηματικότητας και ας μην ασχοληθεί ο απόφοιτος, απλά να μπει στην κουλτούρα του λίγο ότι δεν είναι μόνο ο ιδιωτικός ή ο δημόσιος τομέας, μπορούμε και εμείς να κάνουμε κάτι. Επίσης, λέει, στοιχεία δείχνουν της ίδιας έρευνας, έτσι, ότι τα προγράμματα επιχειρηματικότητας αυξάνουν το ποσοστό επιτυχίας των επιχειρήσεων. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή. Δεν θα μας εγγυηθεί κανείς ότι αν έρθει ο κύριος Κέφης, για παράδειγμα, και μου διδάξει επιχειρηματικότητα, θα ανοίξω την επιχείρησή μου και θα πετύχει. Έτσι, αλλά το να έχω κάποιους ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί πρακτικά, όπως όλοι αυτοί που είδαμε προηγουμένως οι άνθρωποι, που έχουν ασχοληθεί πρακτικά με θέματα επιχειρηματικότητας, νομίζω ότι ακόμα η εισήγησή τους, η σημερινή, όλα αυτά, αν κάποιος μας μιλήσει, μπορούν να διαμορφώσουν την κουλτούρα μας και να αυξήσουν λίγο τις πιθανότητες να ασχοληθούμε και εμείς με κάτι τέτοιο, να μας παρακινήσουν με μία λέξη. Ένας πολύ εξελιγμένος τρόπος διδασκαλίας και πολύ βοηθητικός κατά τη γνώμη τη δική μου, είναι το e-learning, είναι η ηλεκτρονική μάθηση. Θα έχετε δει ότι πολλά πανεπιστήμια, έτσι, και τα ακόμα, όπως το Καποδιστριακό, το Αιγαίου, η ΑΣΟΕ, το ΠΑΠΗ, έτσι, έχουν αρχίσει, το Αθηνών βεβαίως, ναι, έχουν εντάξει προγράμματα e-learning. Το ακούτε συνέχεια, e-learning. Το e-learning είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς, νομίζω, δεν έχει ενταχθεί και πολύ στην ελληνική κουλτούρα, έτσι. Έτσι, ένας σύντομος ορισμός του e-learning είναι, λέει, η χρήση του διαδικτύου και των συναφών τεχνολογιών για την ανάπτυξη, τη διανομή και την ενίσχυση των πηγών μάθησης. Αυτό που για μένα έχει περισσότερη σημασία είναι αυτή η διαφάνεια όσον αφορά το e-learning. Όλα τα παιδιά που έχουν περάσει σε πανεπιστήμιο δεν είναι από την Αθήνα ή δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη, δεν είναι τέλος πάντων από εκεί που λειτουργεί το πανεπιστήμιο. Είναι και από επαρχία, είναι από άλλες πόλεις, όλα αυτά. Το e-learning θα μπορούσε να τους βοηθήσει, κάτι έτσι, δεν μπορούσε να είναι στο μάθημα, έτσι, να μην χάνουν τις παραδόσεις τους, να είναι κάπου τοποθετημένες αυτές, έτσι ώστε να μπορούν να τις χρησιμοποιήσουν, να τις επαναχρησιμοποιήσουν, να τις βρουν. Μάλιστα, στη συγκεκριμένη SWOT ανάλυση, έτσι, στις δυνατότητες αναφέρει την παροχή εκπαίδευση σε μεγάλο αριθμό φοιτών από μακρινές τοποθεσίες. Είχε ένα παράδειγμα συγκεκριμένο ο κύριος Κέφης, θέλετε να μας το πείτε, που σας είχαν καλέσει? Όχι, δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, παρέχει τέλος πάντων η ηλεκτρονική μάθηση πολλές ευκαιρίες συνεχούς εκπαίδευσης και χωρίς να είναι συγκεκριμένα και το δικό μας εκπαιδευτικό αντικείμενο. Μπορεί εγώ να θέλω να κάνω e-learning πάνω στο human resource, που δεν έχω σπουδάσει αυτό, θα κάνω στο human resource. Προσφέρει δηλαδή μια μεγάλη ποικιλία εκπαιδευτικών αντικειμένων που μπορεί να βοηθήσουν και αυτές με τη σειρά τους, έτσι, όποιον επιθυμεί να ασχοληθεί με τον τομέα της επιχειρηματικότητας. Να φτάσω τώρα στο πρακτικό σημείο της σημερινής μας παρουσίασης και για μένα είναι το πιο σοβαρό. Το τμήμα μας έχει σκεφτεί, είναι σε φάση σχεδιασμού, το τμήμα Δημόσιας Διοίκησης συγκεκριμένα, να φέρει το e-learning στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Το Πάντιο δεν διαθέτει προγράμματα e-learning. Όταν λέω e-learning, θα το εξηγήσω και στη συνέχεια, δεν αναφέρομαι σε εμπορευματοποιημένα προγράμματα. Αναφέρομαι καθαρά σε εσωτερικό, ας πούμε, να μου επιτραπεί έκφραση e-learning πρόγραμμα, το οποίο θα επιτρέπει στους φοιτητές, πέρα από την διδασκαλία των θεωρητικών μαθημάτων που είναι πάρα πολύ σημαντική, έτσι δεν μπορούμε να διαβάσουμε αν δεν ξέρουμε την αλφαβήτα, να υπάρχουν κάποια πιο πρακτικά προγράμματα εντός του πανεπιστημίου, πάνω σε συγκεκριμένα εκπαιδευτικά αντικείμενα, θα τα δούμε συνέχεια, που θα απευθύνονται όμως όχι μόνο στο τμήμα Δημόσιας Διοίκησης, στο Οικονομικής και Περιφερειακής Ανάπτυξης, αλλά σε όλα τα τμήματα, στη ψυχολογία. Σας μην ξεχνάμε ότι
Οι καλύτεροι managers είναι ψυχολόγοι. Σε όλα τα τμήματα του Παντίου Πανεπιστημίου. Έτσι, σαν μια εσωτερική συνεισφορά, όθηση, αν θέλετε, των παιδιών να μάθουν κάτι πιο πρακτικό. Η ιδέα, αν μπορώ να την παρουσιάσω έτσι μέσα σε 4 κουτάκια, περιλαμβάνει τα εξής. Περιλαμβάνει καταρχάς ένα οικοσύστημα. Πού θα απευθύνεται δηλαδή. Το οικοσύστημα είναι όλοι οι φοιτητές του Παντίου Πανεπιστημίου, όχι μόνο του τμήματός μας, όλου του Παντίου. Επίσης, σε αυτό θα εμπλέκεται το ακαδημαϊκό προσωπικό, το διοικητικό προσωπικό που θα ασχολείται με θέματα της πλατφόρμας, της συντήρησης, όλα αυτά, υποστήριξη, ναι. Και κυρίως θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό, οι ίδιοι ιδρυτές των επιχειρήσεων. Φανταστείτε ότι άνθρωποι σαν τους σημερινούς μας ομιλητές, αν αφιέρωναν λίγο από τον χρόνο τους έτσι να παρουσιάσουν στα δικά μας τα παιδιά κάποια πιο πρακτικά ζητήματα. Πώς να κάνετε ένα στρατηγικό σχεδιασμό ή πώς να κάνετε ένα business plan, αλλά πιο πρακτικά, μέσα από την ίδια την αγορά εργασίας. Το πρόβλημα είναι αυτό που σας είπα και προηγουμένως, είναι ότι ενώ οι δεξιότητες και τα πτυχία και όλα αυτά είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, παρόλα αυτά δεν ανταποκρίνονται, μιλάω πάντα έτσι για τους απόφοιτους των δικών μας επιστημών, δεν ανταποκρίνονται σε πρακτικά ζητήματα που απαιτεί αγορά εργασίας. Η λύση λοιπόν που προτείνουμε εμείς σαν τμήμα είναι να σχεδιάσουμε μία πλατφόρμα εξ αποστάσεως εκπαίδευσης, όπου οι συμμετέχοντες θα εκπαιδεύονται σε 2-3, δεν χρειάζεται παραπάνω, δεν πάμε να δώσουμε ένα νέο πτυχίο, πάμε να βοηθήσουμε τους φοιτητές να εντοπίσουν τι είναι αυτό που τους λείπει, πού έχουν αδυναμία και να εκπαιδευτούν πάνω σε 2-3 συγκεκριμένα αντικείμενα. Η διαφοροποίηση είναι το γεγονός ότι αυτή η πλατφόρμα σκεφτόμαστε να περιλαμβάνει μια εικονική επιχείρηση. Οι φοιτητές, δηλαδή οι συμμετέχοντες, δεν θα αξιολογούν τις επιδόσεις τους μέσα από γραπτές εξετάσεις, αλλά μέσα από την εμπλοκή τους σε πρακτικά ζητήματα επιχειρηματικότητας. Και κυρίως, γι' αυτό το έχω και με έντονα γράμματα, είναι ότι πρόκειται για ένα εσωτερικό πρόγραμμα. Δεν πάμε να το διαφημίσουμε προς τα έξω για να το εμπορευματοποιήσουμε, ας πούμε, έτσι, να φέρουμε κόσμο απ' έξω, εκτός του Παντίου. Άρα, ενδεικτικά, οι φοιτητές, αν έχουν στο μυαλό, μιλάμε κυρίως τελευταίων ετών, έτσι, όχι για πρωτοετής, αν έχουν στο μυαλό τους σε ποιο κλάδο θέλουν να δραστηριοποιηθούν, θα επιλέγουν ενδεικτικά 3 μαθήματα. Αυτά είναι τα βασικά αντικείμενα που διδάσκονται σε προγράμματα επιχειρηματικότητας διεθνώς. Θα επιλέγουν λοιπόν κάποια από αυτά, στα οποία θέλουν λίγο να αποκτήσουν πιο πρακτικές δεξιότητες και τέλος, αφού ολοκληρώσουν το πρόγραμμα, θα είναι σε θέση και να αξιολογούν τον εαυτό τους μέσα από τη συμμετοχή σε πραγματικές δράσεις επιχείρησης, αλλά και να αξιολογούν το ίδιο το πρόγραμμα, αν τους άρεσε ή όχι, προκειμένου να μπορούμε να διορθώσουμε τυχόν αδυναμίες. Τα επιθυμητά αποτελέσματα που θέλουμε να πετύχουμε είναι αφενός να έχουμε μια πιο πρακτική και αποτελεσματικότερη κατάρτιση των δικών μας φοιτητών, να ενισχύσουμε έτσι τις απαιτούμενες δεξιότητές τους και να τους προσφέρουμε μια πιο καινοτόμο μέθοδο διδασκαλίας. Σας τα είπα στα βασικά, να τους παρακινήσουμε, να τους ενισχύσουμε την εξωστρέφεια έτσι, και των ίδιων αλλά και του Πανεπιστημίου. Είναι από τα πανεπιστήμια που θεωρώ εγώ προσωπικά, επειδή το έχω βιώσει από μέσα, ότι έχει πάρα πολλά να δώσει, αλλά σε κάποια ζητήματα έτσι χρειάζεται λίγο να γίνει ένα βήμα μπροστά και ιδίως για τους αποφοίτους του. Αυτά από μένα, το πήρα λίγο γρήγορα, δεν είχαμε και χρόνο. Η πλατφόρμα αυτή που σας παρουσίασα δεν είναι έτοιμη. Είναι μια ιδέα. Θα μου πείτε γιατί μας την παρουσιάζεις άμα δεν είναι έτοιμη. Γιατί ξέραμε ότι θα έχουμε πολλά παιδιά, πολλούς φοιτητές μας και η γνώμη τους αν θα ήθελαν κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ σημαντική για μας. Μπορούμε να τη συζητήσουμε και στο Πανεπιστήμιο και με τον κύριο Κέφη. Το δικό μου το mail, αν θέλετε, βρίσκεται στη διαφάνεια. Αυτό. Θέλαμε πιο πολύ να σας δείξουμε την ιδέα μας, να σας την παρουσιάσουμε και να μας πείτε εσείς αν θα σας ενδιέφερε κάτι τέτοιο και να το προχωρήσουμε όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να ευχαριστώ την κυρία Ξανθοπούλου για το θέμα που μας παρουσίασε σχετικά με το e-learning σε ανθρωπιστικές κοινωνικές σπουδές και πραγματικά υπάρχουν πάρα πολλά σχόλια που θα ήθελα να κάνω, αλλά μάλλον θα σταθώ μόνο στην πρόσκληση τελευταία
πραγματικά παρουσιάστηκε, από ό,τι μου είχε πει, το συγκεκριμένο project εδώ, έτσι ώστε να έχουμε συνεχή ροή πληροφοριών, κυρίως από τους φοιτητές και όχι μόνο από τους φοιτητές του τμήματός μας, αλλά οποιοδήποτε άλλο τμήματος του Πανεπιστημίου και βεβαίως και όχι μόνο του Παντίου, οποιοδήποτε άλλου και οποιοδήποτε άλλου κυρίου ή κυρίας θέλει να συνεισφέρει στο συγκεκριμένο εγχείρημα. Δύσκολο, αλλά πιστεύω αρκετά κατόρθωτο και όχι ακατόρθωτο. Άρα περιμένουμε λοιπόν προτάσεις σίγουρα. Στέκομαι λίγο στη SWOT ανάλυση που έκανε για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του e-learning και βεβαίως την όλη διαδικασία η οποία πιστεύουμε ότι θα υλοποιηθεί. Ο κύριος Τσίκος μίλησε ότι το πρόβλημα είναι το θέμα της υλοποίησης σήμερα. Πιστεύω ότι σε αυτό το project θα υπάρχει υλοποίηση. Και βεβαίως είμαι σίγουρος ότι οι τρεις κύριοι που είναι εκ δεξιών μου κατάλαβαν την πρόσκληση που τους απίφθινε για να συμμετέχουν και αμέσως, όχι έμεσα, άμεσα και σαφέστατα, για να συμμετέχουν στην όλη διαδικασία και θα είναι ιδιαίτερη τιμή για μας. Είπε η κυρία Ξανθοπούλου ότι η κυρία Σταματάκη έξω της είπε ότι αυτό που χρειάζεται πάνω απ' όλα, ειδικά από νέους ανθρώπους, είναι το πάθος. Δεν χρειάζεται να πω ότι θα επαυξήσω στο 101%, απλά θα ήθελα να κλείσω εγώ τη δική μου τοποθέτηση για να ασχοληθείτε με τους ομιλητές και την ομιλήτρια, ότι θα ήταν πολύ καλό κάποια στιγμή να σας προσκαλέσω σε έναν γάμο. Είσαστε όλοι καλεσμένοι και όλες. Στο γάμο του χρόνου με την αφοσίωση. Και βεβαίως στα βαφτίσια του παιδιού τους, που δεν είναι άλλο από την υπεροχή. Εάν λοιπόν αφιερώσετε χρόνο, αφοσίωση για να έχετε την υπεροχή, και αν δεν μπορούμε να αλλάξουμε τους ανέμους, μπορούμε να αλλάξουμε τα πανιά. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος στους συναδέλφους.